Γεια σας φίλοι μου. Τρίτος λέει παγκόσμιος πόλεμος. Τίτλος βαρύγδουπος. Ίσως και τρομακτικός. Να σας πω το εξής. Έχει υποθεί και μάλιστα επανειλημμένος ότι ο τρίτος παγκόσμιος πόλεμος, εφόσον γίνει, μακάρι να μην γίνει, θα γίνει με όπλα εκπληκτικής τεχνολογίας που δεν ξανάδε ο άνθρωπος. Ο τέταρτος όμως σίγουρα θα γίνει με πέτρες και με τόξα. Γιατί πλέον τα οπλικά συστήματα πάνω στη γη έχουν φτάσει σε τέτοια επίπεδα, τα όπλα ειδικά μαζικής καταστροφής, που μπορούμε πλέον με περηφάνεια, εντός εισαγωγικών βέβαια, χαριτολογώ τώρα που το λέω, εμείς οι άνθρωποι να καυχηθούμε ότι μπορούμε να καταστρέψουμε τον πλανήτη όχι μόνο μία φορά, αλλά δεκάδες φορές. Μπράβο μας λοιπόν, τα καταφέραμε. Γιατί όμως θα μπορούσε να γίνει ο τρίτος παγκόσμιος πόλεμος? Και τι θα πει παγκόσμιος πόλεμος? Καταρχήν να ξεκαθαρίσουμε πότε ένας πόλεμος θα λεγόταν παγκόσμιος. Ένας πόλεμος θα ήταν παγκόσμιος αν θα ενέπλεκε σε μάχη τους λαούς της Ευρώπης και της Αμερικής και της Ασίας και βεβαίως και της Βορείου Αφρικής, αφού από τη Βόρειο Αφρική και κάτω οι συνάνθρωποι μας εκεί βρίσκονται σε τόσο μεγάλη μιζέρια και φτώχεια διαρκώς, τους έχουμε καταφέρει εμείς οι πολύ έξυπνοι λέει Ευρωπαίοι και άλλοι Αμερικάνοι να τους εκμηδενήσουμε μέσα στην δυστυχία, τη μιζέρια και την αρρώστια τους, που δεν μπορούν να απειλήσουν τον δυτικό τρόπο ζωής. Τον τρόπο ζωής δηλαδή της ελευθερίας, που εκλέγουμε δημοκρατικά, τις δημοκρατικές μας κυβερνήσεις, που για το καλό των λαών, ξέρω τώρα λέτε τι λέει αυτός, σίγουρα πλάκα κάνει, φυσικά και κάνω πλάκα αγαπητοί φίλοι, διότι μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο βγήκανε όλοι οι πανέξυπνοι λέει άνθρωποι, εκείνοι που για το μπακίρι τα κάνουν όλα, και στήσανε με τέτοιο τρόπο πλέον τις τράπεζές τους, ώστε να ελέγχουν τις λαϊκές μάζες. Ελέγχοντας τις λαϊκές μάζες, κατέληξαν στην εποχή μας, δηλαδή περίπου 60 χρόνια μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, τι να κάνουν? Να μπορούν να εκλέγουν σύμφωνα με τα αγούστα τους τις κυβερνήσεις, δήθεν δημοκρατικά, των λαών αγαπητοί φίλοι, σχεδόν σε όλη την Ιφίλιο. Βέβαια, είχαν οι ίδιοι κατασκευάσει δύο πόλους δύναμης. Ο ένας πόλος δύναμης ήταν οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, κατασκεύασμα των Ιλουμινάτι, αγαπητοί φίλοι, μέσα στους οποίους διεφέντευαν πάμπλουτες εβραϊκές οικογένειες από όλο τον κόσμο, αφήνοντας βέβαια τον εβραϊκό λαό στη μιζέρια του. Μην ξεχνούμε τι έκανε ο Χίτλερ στους Εβραίους που τους έσφαζε και τους έκαιγε. Μην ξεχνούμε, αγαπητοί φίλοι, τους Εβραίους που βασανίζονται κάτω στο Ισραήλ, γιατί η ειρήνη εκεί δεν βρίσκουνε. Για ποιο λόγο? Όμως να μην τη βρίσκουνε, λέει, αφού οι πάμπλουτες εβραϊκές οικογένειες κάνουν κουμάντο. Και αυτό απάτη είναι. Πάμπλουτες εβραϊκές οικογένειες φαίνεται να υπάρχουν, αλλά είναι βιτρίνα. Από πίσω κυβερνούν άλλοι. Θα τα πούμε όλα σε λίγο. Προσέξτε εδώ τώρα. Οι πάμπλουτες λοιπόν εβραϊκές οικογένειες στήσανε τις τράπεζες στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και βάλανε, λέει, εκείνη την εποχή μασόνους και μετέπειτα, αγαπητοί φίλοι, από την τάξη των Ιλουμινάτι, οι οποίοι οι Ιλουμινάτι βγήκαν επιτέλους στο προσκήνιο και απέδειξαν ότι οι μασόνοι ήταν βιτρίνα και απλά τους βάζανε μπροστά να λένε να αυτοί φταίνε. Βγήκαν λοιπόν οι Ιλουμινάτι και κυβερνούν τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Ο καλύτερος τρόπος, λέει, για να καταλάβεις τον κόσμο, σύμφωνα με τα σχέδιά τους, είναι να έχεις δύο ισχυρούς πόλους δύναμης. Και τους δύο να τους ελέγχεις. Και να τους βάζεις να τρώνε απειλή πότε ο ένας πότε ο άλλος, ώστε όλοι εμείς οι ανήμποροι στη μέση να κοιτούμε πότε από εδώ πότε από εκεί, να ξεχνιόμαστε και να μην βλέπουμε τα σχέδια που περνιούνται, αγαπητοί φίλοι. Και έτσι κάνανε ένα δεύτερο πόλο έλξης, όπου βάλανε γόνους άλλων εβραϊκών συμπτωματικά πάλι, αγαπητοί φίλοι, οικογενειών, από πολλά χρόνια πριν, όπως ο Μαρντοχάι Μάρξ Λεβί και τα λοιπά, ο Μάρξ που έβγαλε τις κομμουνιστικές θεωρίες και μετά ο Λένιν και μετά ήρθε και ο Στάλιν, όλοι οι γόνοι εβραϊκών οικογενειών εντελώς συμπτωματικά, γιατί τους χρησιμοποιούν, αυτό το λαό τους αρέσει να τον χρησιμοποιούν πάρα πολύ, για να λένε να αυτοί φταίνε, δήθεν, αυτοί φταίνε, και ποιοι είναι αυτοί που είναι πίσω απ' όλα, ποιοι είναι αυτοί που μας λένε να οι Εβραίοι φταίνε, ποιοι βάζουν βιτρίνες, αγαπητοί φίλοι, και τους χρησιμοποιούν, αυτοί που ανήκουν, από ότι δεν ξέρω σε ποια εποχή θα βλέπετε βέβαια αυτό εδώ το βίντεο, αυτοί που ανήκουν στο λεγόμενο κρόνιο γένος, αγαπητοί φίλοι. Αυτοί που έχουν την νοοτροπία του σκοταδισμού, αυτοί που έχουν την νοοτροπία του θέλω να κυβερνώ και πατώ επιπτωμάτων. Καταλαβαίνουμε λοιπόν, αγαπητοί φίλοι, ότι δημιούργησαν αυτοί δύο μεγάλους πόλους δύναμης. Τον έναν στην Αμερικανική Ήπειρο, τον άλλον στην Ευρασία. Και έτσι είχαμε
τους κακούς, λέει, κομμουνιστές, τους μπολσεβίκους, αυτούς που πίναν το αίμα του λαού, και απ' την άλλη, λέει, βλέπαμε εμείς που είμαστε στο δυτικό κόσμο, τους καλούς Αμερικάνους, αυτούς τους πανάγαθους ανθρώπους που βοηθούσαν τον ελεύθερο κόσμο. Και έτσι είχαμε μία, εντός εισαγωγικών βέβαια, κακιά αυτοκρατορία που ήταν δίθεν οι κομμουνιστές με το σύμφωνο της Βαρσοβίας, και απ' την άλλη ήταν, λέει, πάλι εντός εισαγωγικών, ίσως και πιο πολύ εισαγωγικά, τους καλούς Αμερικάνους που θα μας προστάτευαν. Και έτσι, αγαπητοί φίλοι, κινδυνεύαμε από έναν, λέει, τρίτο παγκόσμιο πόλεμο, όταν είχαμε τη Σοβιετική Ένωση από τη μια και την Αμερική με τον ΝΑΤΟ από την άλλη. Στην πραγματικότητα, οι δύο αυτοί μεγάλοι οργανισμοί είχαν τα ίδια αφεντικά και δεν υπήρχε περίπτωση να φαγωθούν μεταξύ τους. Έτσι, αφού αποφάσισαν ότι από τα δύο μοντέλα που τα ανέπτυξαν ταυτόχρονα τους καθότανε καλύτερα το μοντέλο της Αμερικής παρά το μοντέλο της σιδηράς βέργας από πάνω από τα κεφάλια των λαών που εφαρμόστηκε στη Σοβιετική Ένωση, ξαναλέω, δοκίμασαν δύο μοντέλα διακυβέρνησης. Το ένα ήταν το καπιταλιστικό, που έλεγε δηλαδή, εντάξει, θα δουλεύει, ποιος καπιταλισμός δηλαδή, φτώχεια παντού, καταραμένη, και μερικοί είχαν τα φράγκα μόνο. Και λέγανε, στην Αμερική και στην Ευρώπη βλέπουμε τον ελεύθερο κόσμο, το λεγόμενο δυτικό ημισφαίριο. Εδώ, λέει, ο καθένας, έστω και με το νου του, είχε το δικαίωμα να απλώσει τις δουλειές του, να είναι ελεύθερος επαγγελματίας, και ερχόταν η εφορία μετά και τα μάζευε όλα, αγαπητοί φίλοι, και πήγαιναν ξανά στις τράπεζες, αγαπητοί φίλοι, του Αμερικανο-Ισραηλινού λόμπι. Κανείς δεν ξέρει από αυτούς, αλλά είχε την ιδέα και λέει: θα κυβερνάμε τους ανθρώπους και θα τους δώσουμε την ψευδαίσθηση του ότι θα είναι ελεύθεροι. Διότι με το άλλο μοντέλο, ότι θα τους δέρνουμε συνέχεια με μια βίτσα πάνω του κεφάλι τους, δεν αποκλείεται να γίνει κάτι, θα γίνει μια επανάσταση και θα χάσουμε όλα. Έτσι αποφάσισαν, όταν έστησαν καλά το δυτικό μοντέλο, να καταστρέψουν το μοντέλο της Σοβιετικής Ένωσης. Έτσι πήραν ένα μέλος της Λέσχης Μπίλτεμπεργκ, τον Μιχαήλ Κορμπατσόφ, αγαπητοί φίλοι, και τον έβαλαν μέσα σε ένα βράδυ να διαλύσει η Σοβιετική Ένωση. Χωρίς να ανοίξει ρουθούνη. Εκεί που περίμεναν όλοι οι δισεκατομμύρια ανθρώπων να σκοτωθούν σε έναν τρίτο παγκόσμιο πόλεμο, ο Μιχαήλ Κορμπατσόφ διέγραψε, αγαπητοί φίλοι, τη Σοβιετική Ένωση. Και τι έγινε μετά? Διαλύθηκαν εκεί μέσα τα πάντα. Διαλύθηκε ο κρατεός στρατός, διαλύθηκε η οικονομία, διαλύθηκαν όλα. Και μετά τον Μιχαήλ Κορμπατσόφ βάλαν κι άλλο πρόεδρο, λέει. Πού? Στη Ρωσία, στη Ρωσική Ομοσπονδία. Που ήταν, λέει, ο κύριος Γέλτσιν. Κύριος Γέλτσιν, τον Ροκφέλερ από παιδί, αγαπητοί φίλοι, τσιράκι της νέας τάξης των πραγμάτων, ο οποίος πήγε και πούλησε όλο τον ρωσικό πλούτο μέσα στη Σιβηρία, τα πετρέλαια, τα φυσικά αέρια, στα Ουράλια, στην Κασπία, αγαπητοί φίλοι, στον Ειρηνικό ωκεανό, στη βόρεια παγωμένη θάλασσα. Παρακαλώ να δούμε ένα παγκόσμιο χάρτη λίγο. Έτσι, σε ένα παγκόσμιο χάρτη για να δούμε πού υπήρχε όλος αυτός ο πλούτος ο ρωσικός. Λοιπόν, ας πάμε λίγο κοντά στη Ρωσία τώρα να κάνουμε ένα zoom. Έτσι, εκεί είμαστε, εκεί. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Η Ρωσία αρχίζει από εδώ και τελειώνει εδώ. Εδώ στον Ειρηνικό ωκεανό, πετρέλαια και φυσικά αέρια. Αγαπητοί φίλοι, στην ίσο Σακαλίνη και στην Καμτσάτικα. Από πάνω, στο βορρά το ίδιο, πετρέλαια. Μέσα στη Σιβηρία, πετρέλαια. Στα Ουράλια, πετρέλαια. Αγαπητοί φίλοι, στην Κασπία θάλασσα, πετρέλαια. Ένα πάμπλουτο κράτος. Όλο το πλούτο αυτό κάλεσε ο κύριος Γέλτσιν, αγαπητοί φίλοι, και με εκπληκτικές συμφωνίες τριτοκοσμικού χαρακτήρα έδωσε στις εταιρείες τις μεγάλες πετρελαϊκές του Αμερικανο-Ισραηλινού λόμπι, αγαπητοί φίλοι, να ελέγχουν και σε μερικές γαλλικές, αγαπητοί φίλοι, και άλλες ευρωπαϊκές, το δικαίωμα να βγάζουν όλο τον ορυκτό πλούτο και το φυσικό πλούτο του ρωσικού λαού και να τον παίρνουν αυτές οι εταιρείες, και όταν θα κάνανε, λέει, απόσβεση θα παίρνε χρήματα ο ρωσικός λαός. Μέσα σε όλο αυτό το χαμό, αγαπητοί φίλοι, αποφάσισαν, καθώς προχωρούσαν τα πράγματα και δεν υπήρχε πλέον το αντίπαλο δέος, έστω και το ψεύτικο αντίπαλο δέος της πρώην Σοβιετικής Ένωσης, αποφάσισαν οι Αμερικάνοι ότι πρέπει να χτυπήσουν το μουσουλμανικό κόσμο. Και έτσι βγάλαν την έννοια του τρομοκράτη. Η έννοια του τρομοκράτη, αγαπητοί φίλοι, είναι η εξής: υπάρχει κάποιος με κρυφό τρόπο και δεν ξέρουμε ποιος είναι, έρχεται και τρομοκρατεί, φοβίζει, εκφοβίζει δηλαδή τους ανύποπτους πολίτες, τα καλά καθούμενα, και βεβαίως αυτή η τρομοκρατική ενέργεια είναι κάτι κακό όταν αρχίζει να συνοδεύεται και με βία. Δηλαδή να φυτεύονται βόμβες, να σκοτώνονται αθώοι, το ένα, το άλλο, και γενικά να καταργείται, λέει, η ένομη τάξη. Ποια ένομη τάξη? Των νόμων της νέας τάξης των πραγμάτων. Γιατί είχε πει και ο μπαμπάς Μπούς και ο γιος Μπούς, εμείς, λέει, θα κάνουμε τη νέα τάξη των πραγμάτων. Και αφού θα κάνουμε τη νέα τάξη των πραγμάτων, και ο Κλίντον μέσα κτλ. Και το ΝΑΤΟ και οι Ευρωπαίοι, θα κυβερνούμε, λέει, όπως θέλουμε. Πολύ ωραία.
Αυτοί εκεί που θέλουν να κυβερνήσουν όπως θέλουν, αγαπητοί φίλοι, εμφανίστηκε στην πολιτική σκηνή ένας πρώην υπάλληλος ΚΑΓΚΕΜΠΕ στη Ρωσία. Ο υπάλληλος αυτός ΚΑΓΚΕΜΠΕ, αγαπητοί φίλοι, ήθελε να ανεβεί πολιτικά. Έτσι, αγαπητοί φίλοι, αυτός ο υπάλληλος ΚΑΓΚΕΜΠΕ για να ανεβεί πολιτικά ήξερε τι πρέπει να κάνει. Προσέγγισε το ρωσοεβραϊκό λόμπι και τους είπε: παιδιά, εγώ είμαι καλό παιδί και ό,τι μου λέτε θα κάνω. Του είπαν αυτοί: εμείς τι εννοείτε, κύριε, θα κάνετε ό,τι σας λέμε εμείς? Λέει: ρωτήστε στους Αμερικάνους που είναι πολύ εκπαιδευμένοι σε αυτά, σας πούνε: θα είμαι πολύ καλό παιδί. Θα κάνω ό,τι έκανε και ο Γέλτσιν, θα κάνω ό,τι έκανε και ο Κορμπατσόφ. Και έτσι, αγαπητοί φίλοι, αυτόν τον πρώην υπάλληλο του ΚΑΓΚΕΜΠΕ, το ρωσοεβραϊκό λόμπι, του έδωσε το πράσινο φως να αρχίσει να ανεβαίνει. Και όταν ανέβηκε, αγαπητοί φίλοι, ο άνθρωπος αυτός έγινε πρόεδρος της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Το όνομά του Βλαντίμιρ Βλαντίμιρεβιτς Πούτιν. Ο Βλαντίμιρ Βλαντίμιρεβιτς Πούτιν, αγαπητοί φίλοι, εκείνο το οποίο έκανε ήταν να πείσει ότι είναι ακίνδυνος για αυτούς. Να τους πείσει ότι είναι πιόνι, αγαπητοί φίλοι, δικό τους. Και όταν πέρασε τις πόρτες τις χρυσές του Κρεμλίνου και ορίστηκε πρόεδρος της Ρωσικής Ομοσπονδίας, αγαπητοί φίλοι, εκείνο το οποίο έκανε και συνεχίζει να κάνει είναι να πάρει πίσω όλο το βιος του ρωσικού λαού από τις πετρελαϊκές εταιρείες του Αμερικανοεβραϊκού λόμπι. Αφού χτύπησε τη Mobil, χτύπησε τη Shell, χτύπησε την BP, τους πήρε τα πετρέλαια του Ειρηνικού ωκεανού, τους πήρε τα πετρέλαια της Σιβηρίας, αγαπητοί φίλοι, τους άφησε ένα μικρό ποσοστό και τους είπε: ωραία, δουλεύετε και πληρώνετε το 60%-65% στο ρωσικό κράτος και πάρτε εσείς τα υπόλοιπα με δικά σας έξοδα. Έξυπνη κίνηση. Και αμέσως ο Πούτιν τι έκανε? Πήρε τον έλεγχο, αγαπητοί φίλοι, όλης της αχανούς Ρωσικής Ομοσπονδίας. Και μετά από αυτό άρχισε να πουλάει και να κάνει business, χειριζόμενος ένα ολόκληρο κράτος, το πιο πλούσιο ουσιαστικά κράτος του κόσμου, από πλευράς φυσικών πόρων, αλλά και από πλευράς του ότι δεν χρωστάει πουθενά. Άρχισε αυτός ο άνθρωπος τι να κάνει? Να πουλάει, να διοικεί μάλλον το κράτος σαν μια υγιή επιχείρηση, την οποία προσωπικά διευθύνει. Και έλεγε σε όλους: τι θέλετε, φυσικό αέριο? Ας πουλήσω εγώ. Τι θέλετε, πετρέλαιο? Ας πουλήσω εγώ. Τι τιμές σας δίνουν οι Αμερικάνοι? Πιο χαμηλά εγώ. Πιο γρήγορα και πιο σίγουρα εγώ. Και έτσι πήγε να πάρει τον οικονομικό έλεγχο του κόσμου. Εκεί ακριβώς η νέα τάξη των πραγμάτων, αγαπητοί φίλοι, ήταν επόμενο να αντιδράσει. Και εκεί ακριβώς, αν δούμε ένα χάρτη της Ευρώπης, είπε η νέα τάξη των πραγμάτων: αφού οι Ρώσοι με τον Πούτιν θέλουν να δώσουν φυσικό αέριο σε όλη την Ήπειρο την Ευρωπαϊκή, για να δούμε εδώ το ροζ είναι η Ρωσία, αγαπητοί φίλοι, Ουκρανία κτλ. Εδώ είναι η Πολωνία, Τσεχία, Σλοβακία, Μολδαβία που έχουν οι Ρώσοι στρατό μέσα και εδώ είναι οι χώρες του Βορρά, η Εστονία, Λετονία, Λιθουανία κτλ. Και εδώ υπάρχει ένα μικρό κομμάτι που είναι Ρωσία, αγαπητοί φίλοι. Αυτό είναι ρωσικό κράτος, είναι σαν τη μισή Ελλάδα εδώ πέρα, το έχουν οι Ρώσοι. Είπε: να σας δώσω όλους εγώ φυσικό αέριο και πετρέλαιο. Τότε οι Αμερικάνοι είπανε: ας του βάλουμε εδώ μερικούς πυράβλους, να έχει κατά μήκος εδώ απέναντι στις πρώην Σοβιετικές Δημοκρατίες, που τις πήραμε εμείς τώρα, για να έχει να ασχολείται ο Βλαδίμηρος ο Πούτιν και να μην μας απασχολεί πολύ με τα οικονομικά του κόλπα. Έτσι λοιπόν, όπως την προηγούμενη φορά, έτσι και τώρα, για το χρήμα, το οποίο χρήμα τι φέρνει βέβαια? Την ισχύ, την εξουσία και την δυνατότητα διοίκησης και περάσματος της άποψης, πάμε και πλησιάζουμε προς έναν νέο, ίσως, Θεός φυλάξει, παγκόσμιο πόλεμο. Ένα πόλεμο, αγαπητοί φίλοι, ο οποίος θα γίνει για ποιο λόγο? Όχι για χρήμα. Κανείς πόλεμος δεν γίνεται ακριβώς για το χρήμα. Γίνεται για το λόγο για τον οποίο πολλοί ψάχνουν το χρήμα. Οι πόλεμοι γίνονται για τη δύναμη της εξουσίας. Τη δύναμη του να επιβάλλεις την άποψή σου. Γιατί αν το καλοσκεφτείτε και τα χρήματα, γι' αυτό τα θέλουν. Για να επιβάλλουν την άποψή τους. Καταλαβαίνετε τώρα ότι έχουμε και πάλι στον κόσμο, μετά την καταστροφή της πρώην Σοβιετικής Ένωσης, ένα αντίπαλο δέος στη νέα τάξη των πραγμάτων. Οι Αμερικάνοι, ξαναλέω, αφού ανακάλυψαν την τρομοκρατία και βγάλουν όλους τους Άραβες κακούς,
επιτέθηκαν στο Αφγανιστάν, επιτέθηκαν στο Ιράκ ξανά και ξανά, διέλυσαν την πρώην Ιουγκοσλαβία, θέλουν να διαλύσουν την Τουρκία γιατί είναι μεγάλο κράτος, δεν θέλουν αυτοί μεγάλα κράτη, θέλουν μικρά κράτη να τα ελέγχουν. Καταλαβαίνετε ότι ο κόσμος όπως είναι ταραγμένος και όπως η νέα τάξη των πραγμάτων με αρχηγούς τους Αμερικάνους, αγαπητοί φίλοι, τι κάνανε? Κάναν κουμάντο, λέει, παντού και χτύπησαν μέχρι και την Κεντρική Ασία, που ούτε καν στα πιο βαθιά τους όνειρα δεν σκεφτόταν ότι μπορούν να πάνε εκεί πέρα, στο Αφγανιστάν κτλ. Ήταν έτοιμοι να κλείσουν την ψαλίδα, να καθαρίσουν εντός εισαγωγικών ή εκτός αν θέλετε τη Συρία και το Ιράν, να πάρουν τα τελευταία πετρέλαια και τις τελευταίες οδούς, μιλάω για Συρία, για να περνάει το πετρέλαιο από την Κεντρική Ασία στην Μεσόγειο. Και βεβαίως, αγαπητοί φίλοι, εκεί που όλα θα τελείωναν και θα έκαναν το σχέδιο τους πραγματικότητα, να φέρουν δηλαδή την παγκόσμια δικτατορία τους και τον μεγάλο τους αρχηγό, τον οποίο ονειρεύονται να τον χρήσουν αρχηγό και βασιλιά, αν θέλετε, στα Ιεροσόλυμα. Γιατί στα Ιεροσόλυμα είναι το ιερό μέρος των τριών μονοθεϊστικών θρησκειών, του χριστιανισμού, του μωαμεθανισμού και του Ιουδαϊσμού, αγαπητοί φίλοι, του Εβραϊσμού. Για αυτές τις τρεις θρησκείες, λέει, εκεί είναι το ιερό μέρος. Εκεί θα κάνουμε ένα μεγάλο ναό, τον αρχαίο ναό του Σολομών, του που όλοι τον σεβότανε, και εκεί μέσα θα χρήσουμε με μεγαλοπρέπεια τον παγκόσμιο αρχηγό. Εκεί λοιπόν που όλα φαινόταν ότι μια χαρά εφαρμοζόταν και γινόταν, τους βγήκε από τη γωνία ο Πούτιν. Ο Πούτιν, αγαπητοί φίλοι, δεν υπάρχει περίπτωση πλέον να αφήσει, ήδη τους έβαλε φρένο στα σχέδια, να ολοκληρώσουν το σχέδιό τους. Και δήλωσε μαζί με τους Κινέζους ότι αυτοί θα κάνουν μια ακόμα πιο νέα τάξη των πραγμάτων. Καταλαβαίνουμε βέβαια, αγαπητοί φίλοι, ότι η μεγάλη στρατιωτική ισχύ των Αμερικανών αυτό το πράγμα δεν μπορεί να το επιτρέψει. Οι γεωστρατικές μελέτες μας δείχνουν ότι οι Αμερικάνοι έχουν φροντίσει να πιέσουν τη Ρωσία πάρα πολύ, βάζοντας βάσεις παρακολούθησης, κυρίως βάσεις τηλεπικοινωνιών, μέσα στις πρώην Σοβιετικές δημοκρατίες. Ας δούμε για λίγο την περιοχή, ένα χάρτη της περιοχής της Κασπίας θάλασσας. Στην Κασπία θάλασσα, αγαπητοί φίλοι, υπάρχουν βέβαια πολλά πετρέλαια, γύρω-γύρω κτλ. Λοιπόν, εδώ έχουμε την Russian Federation, λέει, είναι η Ρωσική Ομοσπονδία. Εδώ είναι το Καζακστάν που ελέγχεται απόλυτα από τη Ρωσία. Εδώ είναι η Γεωργία που συνορεύει με την Τουρκία και μέσα στην οποία οι Ρώσοι έχουν στρατεύματα. Η Ρωσία βέβαια έχει παράλληλα και στον Εύξηνο Πόντο. Εδώ είναι η Ουκρανία, η οποία ήθελε να αποστατήσει, λέει, από τη Ρωσία και να πάει με το ΝΑΤΟ. Να δούμε τι θα γίνει εδώ. Και οι προφητείες βέβαια λένε ότι η Ρωσία θα καταλάβει όλη αυτή την περιοχή εδώ πέρα. Θα καταλάβει, λέει, μέσω της Αρμενίας και της Γεωργίας, θα καταλάβει την Τουρκία, θα περάσει στη Συρία και θα πάει στο Ισραήλ για να εμποδίσει, λέει, έτσι λένε οι προφητείες τουλάχιστον, τι πράγμα? Το να στεφτεί ο Αντίχριστος, λέει, βασιλεύς του κόσμου, για όσους βέβαια τα δέχονται αυτά. Όπως και να έχει, αγαπητοί φίλοι, εδώ η περιοχή έχει πολλά πετρέλαια. Και βεβαίως από εδώ περνούν και οι αγωγοί με το πετρέλαιο του Ιράν, με το πετρέλαιο, αγαπητοί φίλοι, όλων των κεντρικών, όλα αυτά τα κράτη πρώην Σοβιετικές Δημοκρατίες έχουν πολύ φυσικό αέριο εδώ πέρα και βεβαίως πάρα πολύ πετρέλαιο. Αυτά τα πετρέλαια πρέπει να έρθουν στη Μεσόγειο και καταλαβαίνουν ότι δεν συμφέρει να περνάνε μέσα από εδώ, συμφέρει να περνάνε με αγωγούς και να έρχονται μέσα από τη Συρία. Γι' αυτό οι Αμερικάνοι θέλουν και τη Συρία, θέλουν και το Ιράν για να ελέγχουν τα πάντα. Ο Πούτιν δεν υπάρχει περίπτωση να τους επιτρέψει όλα αυτά τα πράγματα βέβαια να τα κάνουν. Και η στρατιωτική ισχύς είναι εκείνη που θα μιλήσει. Οι Αμερικάνοι, αν δούμε πάλι τον παγκόσμιο χάρτη, αγαπητοί φίλοι, είναι στην κυριολεξία ξεκομμένοι από τις υπόλοιπες υπήρους. Καθώς οι Αμερικάνοι είναι ξεκομμένοι, να το δούμε λίγο εδώ, πρέπει από εδώ για να βρεθούν στον υπόλοιπο κόσμο, Ευρώπη, Ασία κτλ., χρειάζονταν αεροπλανοφόρα. Γι' αυτό και έχουν, αγαπητοί φίλοι, πάνω από 20 αεροπλανοφόρα για να κινούνται γύρω-γύρω σε όλο τον κόσμο και να βάζουν τη σφραγίδα τους με την πανίσχυρη αεροπορία τους πλέον, αγαπητοί φίλοι, σε όλο τον κόσμο. Ας δούμε μερικές σκηνές καθημερινότητας από ένα αμερικάνικο αεροπλανοφόρο, το Nimitz.
Όλη αυτή η στρατιωτική ισχύς, λοιπόν, αγαπητοί φίλοι, μέχρι και υπτάμενα ραντάρ πάνω στα αεροπλανοφόρα, τα είδατε κτλ. Παντού απλωμένα τα αεροπλανοφόρα και λέει: εμείς κάνουμε κουμάντο. Είμαι, λέει ο Μπούς, ο πλανητάρχης. Βέβαια, εκεί, αγαπητοί φίλοι, που όλοι νόμιζαν ότι ο Βλαντιμίρ Πούτιν μόνο στα λόγια θα μπορούσε να αντιπαρατεθεί με τους Αμερικάνους, μέσα σε 2 χρόνια, από το 2004-2005 έως το 2007, κατόρθωσε η Ρωσία όχι μόνο να έχει τον οικονομικό έλεγχο της Ευρώπης μέσω πετρελαίων και φυσικών αερίων, αλλά να δείξει ότι έχει οπλικά συστήματα πέραν διανοήσεως. Και πήρατε μια γεύση από Αμερικάνους, δείτε για παράδειγμα την οικογένεια των αεροσκαφών Σουχόι του Πούτιν. Πάμε να το δούμε. Οι τεχνολογικές κόντρες βέβαια δίνουν και παίρνουν μεταξύ Ρώσων και Αμερικάνων και βεβαίως οι Αμερικανοί, αγαπητοί φίλοι, με ένα στόλο απλωμένο σε όλο τον κόσμο, επειδή ξαναλέω είναι μακριά από το σύμπλαγμα των υπήρων Αφρική, Ευρώπη, Ασία κτλ. Και Αυστραλία είναι αγκασμένοι να έχουν πολύ στόλο και πολλά αεροπλανοφόρα. Οι Ρώσοι, επειδή είναι απλωμένοι από πάνω, έχουν αβύθιστα αεροπλανοφόρα την ίδια τη Ρωσία. Και έχουν τα χιλιάδες αεροπλάνα του, Σουχόι, Μιγκ, του Πόλεφ, αγαπητοί φίλοι κτλ. Μιγασίεφ κτλ. Απλωμένα παντού σε όλη την Ρωσία, με αποτέλεσμα να μην χρειάζεται επουδενή λόγο, αγαπητοί φίλοι, να έχουν αεροπλανοφόρα, χωρίς να σημαίνει βέβαια ότι δεν έχουν. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο Σουχόι και αεροπλανοφόρα.
Βέβαια, όσον αφορά, αγαπητοί φίλοι, το στόλο των Αμερικάνων, για να επανέλθω, μην νομίζουμε ότι ένας πόλεμος είναι κάτι εύκολο. Σε ένα πόλεμο δεν πρέπει μόνο να σκοτώνεις τον αντίπαλο ή να κοιτάξεις να μην σου σκοτώσει, πρέπει να μπορείς και να λειτουργήσεις. Οι Αμερικανοί, όπως και οι Ρώσοι βέβαια, έχουν ένα σύστημα εκτόξευσης πυράβλων από τα πλοία που είναι το VLS, Vertically Launch System. Δηλαδή, εκτοξεύουν τους πυράβλους κατακόρυφα από το εσωτερικό του πλοίου. Βέβαια, για να το κάνεις αυτό, προϋποθέτει να ανοίξεις πρώτη την καταπακτή. Φαίνεται σε αυτό που θα σας δείξω τώρα, αγαπητοί φίλοι, θα δούμε το πλοίο των Αμερικάνων της κλάσης Ticonderoga, το οποίο από το μπροστά μέρος εκτοξεύει ένα πύραυλο. Πήγαν να εκτοξεύσουν και από πίσω όμως, ξέχασαν να ανοίξουν το καπάκι. Ίσως την εκτόξευση να έκανε ο ίδιος ο κύριος Μπούς. Για να το δούμε. Βλέπετε, αγαπητοί φίλοι, γίνονται και αυτά, ξέχασε το καπάκι. Βέβαια, το να είσαι σε ένα στρατό είναι πολύ δύσκολο να τα κάνεις όλα να λειτουργήσουν καλά. Για παράδειγμα, είτε είναι αμερικάνικα αυτά, είτε ανατοϊκά, γίνονται τρομακτικά ατυχήματα, κόσμος σκοτώνεται. Εδώ βλέπουμε ένα ελικόπτερο Sea King, αγαπητοί φίλοι, να προσεγγίζει ένα αντιτροπηλικό κλάσεως Ticonderoga. Έρχεται λοιπόν, μπαίνει στο ρεύμα. Φίλοι μου, το βλέπετε εδώ πέρα, στο πίσω μέρος που ακολουθεί την φρεγάτα, το αντιτορπιλικό, και έχουμε τρομακτικά αντικείμενα. Αλλού βέβαια γίνονται ατυχήματα όπως αυτό εδώ το Super Puma, χάλασε το πίσω στροφείο, άρχισε να περιστρέφεται άτακτα. Μέσα βρισκόταν βέβαια η άτυχη καταδρομής. Βλέπουμε εδώ ένας πηδάει κάτω στην προσπάθεια να σωθεί, χτυπάει το στροφείο κάτω και γίνεται ο χαμός μετά. Βέβαια, μερικά ατυχήματα γίνονται από λάθος, από βλάβες τεχνικές, άλλα γίνονται από λάθη ανθρώπινα, όπως αυτό εδώ, το οποίο θα σας δείξω τώρα, με την προσέγγιση ενός αμερικανικού ελικοπτέρου, αγαπητοί φίλοι, σε ένα αμερικάνικο σκάφος ανεφοδιασμού, που στο πίσω μέρος έχει κατάστρωμα για να πάει να κατεβεί το ελικόπτερο. Έρχεται λοιπόν το ελικόπτερο Sea Knight και δείτε τι έγινε. Κύριε Μπούς, αν συνεχίσετε έτσι, δεν το χρειάζεται τον Πούτιν. Δεν θα μείνει τίποτα στην Αμερική παρά τις χιλιάδες επί χιλιάδων υλικού που έχετε εκεί πέρα στρατιωτικού, τρομακτικά έξοδα που ο αμερικάνικος λαός έρχεται να πληρώσει. Και πώς θα πληρώνουν οι Αμερικάνοι? Να σας πω. Η Αμερική λέει ένα πανίσχυρο κράτος, φοβερό κράτος, ένα κράτος το οποίο ειλικρινά, αν θέλει τη γνώμη μου, από τα πιο ωραία μέρη, μετά την Ελλάδα μας βέβαια, για να πάει να ζήσει κανείς. Εκπληκτικά μέρη, αγαπητοί φίλοι, είναι ολόκληρη Ήπειρος. Ναι, αλλά εκεί οι άνθρωποι αυτοί έχουν ένα κράτος που δεν το ελέγχουν, το οποίο ελέγχει, αγαπητοί φίλοι, αποκλειστικά η κάστα των Ιλουμινάτι, οι οποίοι βάζουν αυτό το κράτος να δανείζει την Παγκόσμια Τράπεζα, με αποτέλεσμα χρωστάνε 230% του καθαρού εσωτερικού προϊόντος. Δηλαδή, για κάθε $100 που βγάζει ένας Αμερικάνος δουλεύοντας μέσα σε έναν χρόνο, χρωστάει 232. Μα πώς, λέει, θα γίνει αυτό? Και όμως είναι έτσι. Και πώς είναι, λέει, ισχυρό το κράτος? Μα το δανείζουν συνέχεια. Ποιοι? Μα αυτοί που το κυβερνούν. Για τους πραγματικούς διοικητές, όπως οι ίδιοι τουλάχιστον θέλουν να πιστεύουν του κόσμου, αγαπητοί φίλοι, δεν υπάρχουν τα χρέη στην Παγκόσμια, για παράδειγμα, Τράπεζα. Γι' αυτό ο Τσάβες, ο οποίος εμφανίστηκε, αγαπητοί φίλοι, να δούμε πού είναι ο Τσάβες πρόεδρος, αγαπητοί φίλοι, στην Βενεζουέλα. Το βλέπουμε εδώ. Εδώ είναι οι ΗΠΑ, εδώ είναι το Μεξικό, Κεντρική Αμερική κτλ. Εδώ είναι η Κούβα. Εδώ, αγαπητοί φίλοι, είναι η Βενεζουέλα. Ο Τσάβες τα έχει βρει με τον Πούτιν. Αγοράζει ρωσικά όπλα και αν βάλει τον Πούτιν να βάλει εδώ πυράβλους, τι θα κάνουν οι Αμερικάνοι? Και αν ο Πούτιν βάλει πυράβλους στην Κούβα, τι θα κάνουν οι Αμερικάνοι? Όπως είχαν κάνει κάποτε, αγαπητοί φίλοι, στη Σοβιετική Ένωση, βάζαν πυράβλους στην Κούβα και φοβόταν οι Αμερικάνοι θα έχουν πυράβλους δίπλα. Έτσι τώρα ο Μπούς πάει να βάλει πυράβλους για να το παίξει τσαμπουκά στον Πούτιν στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο. Όπως και να έχει, φίλοι μου,
πυράβλους είναι εύκολο να έχεις. Μερικοί νόμιζαν μάλιστα, το ξαναλέω αυτό, ότι οι Ρώσοι είχαν τελειώσει. Ούτε αεροπορία λέει έχουν, ούτε τίποτα. Αυτό είναι ένα σφάλμα. Μια επίδειξη εκτόξευσης πυράβλων από Σουχόι. Εντός εισαγωγικών φτωχή Ρωσία, λοιπόν, αγαπητοί φίλοι, αν και τώρα διαθέτει, λέει, μόνο 2.000 μαχητικά, μέσα σε 5 μήνες μπορεί να έχει 10.000 μαχητικά, γιατί οι φιλότιμοι εργάτες θα κάτσουν να δουλεύουν εκεί πέρα, όπως δούλευαν και παλιά, ήταν συνηθισμένοι στη Σοβιετικά μαναπατρίδα, για να ξανακάνουν, λέει, ένα στρατό που παρόμοιο να μην έχει ξαναδεί κανείς. Ποια είναι, σε περίπτωση που πάμε σε πόλεμο, τώρα να ξεκαθαρίσουμε για ποια συμφέροντα και ποιες σφαίρες διοίκησης συζητάμε. Από τη μια μεριά είναι οι Αμερικάνοι, με την δουλική σε αυτούς Ευρώπη, μαζί τους ο Καναδάς, μαζί η Αυστραλία και βεβαίως η Ιαπωνία. Από την άλλη μεριά, αγαπητοί φίλοι, και βεβαίως σύμμαχος σε όλα αυτά, το Ισραήλ, αγαπητοί φίλοι, από την άλλη μεριά είναι ο Πούτιν με τη Ρωσία, μαζί του έχει το Καζακστάν, μαζί του, αγαπητοί φίλοι, έχει και τα συνεταιράκια του, τους Κινέζους. Διότι στις ρωσικές πετρελαϊκές εταιρείες 25% συνέτεροι είναι οι Κινέζοι, οι οποίοι δώσαν το αρχικό χρήμα στον Πούτιν για να μπορέσει να ανακτήσει όλες τις πετρελαϊκές εταιρείες από τις οποίες ο Γέλτσιν είχε δώσει στο Αμερικανο-Ισραηλινό λόμπι. Η Ρωσία, όπως είναι απλωμένη, να δούμε τον παγκόσμιο χάρτη ξανά, να τον δούμε εκεί πέρα, όπως είναι απλωμένη, να κάνουμε και ένα zoom παρακαλώ στην Ευρασία. Για να το δούμε. Εκεί είμαστε. Εκεί. Λοιπόν, εδώ τώρα να δείξω, είναι η μία άκρη και απέναντι είναι ολόκληρο το ΝΑΤΟ και η Ευρώπη που θα πολεμήσουν αντίον των Ρώσων. Απ' την άλλη μεριά όμως είναι η Ιαπωνία. Η Ιαπωνία έχει διαφωνίες, αγαπητοί φίλοι, και προβλήματα, και εδώ βέβαια είναι η Κίνα, έτσι, έχει προβλήματα με τους Ρώσους. Για να δούμε ένα χάρτη για τα νησιά Κουρίλ, αγαπητοί φίλοι. Εκεί είμαστε. Εδώ είναι η Χερσόνησο Καμτσάτικα, εδώ είναι η νήσου Σαχαλίνη, εδώ είναι η νήσου Χοκάιντο, αυτό εδώ είναι η Ιαπωνία και εδώ υπάρχουν βραχονησίδες και μεγάλα νησιά που είναι στο σύμπλεγμα Κουρίλ. Αν θα βλέπαμε χωρίς νερό την περιοχή, θα βλέπετε ότι εδώ υπάρχει ένα μεγάλο χάσμα. Στην άκρη του χάσματος που είναι πίτα στο πετρέλαιο, αγαπητοί φίλοι, επιτρέψτε μου τη φράση, βρίσκονται τα νησιά Κουρίλ. Για αυτά τα νησιά πολέμησαν Ρώσοι και Ιαπωνέζοι και στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και σύμφωνα με τις προφητείες θα πολεμήσουν και στον Τρίτο. Και βεβαίως, αγαπητοί φίλοι, τα νησιά αυτά τώρα έχουν οι Ρώσοι και τόλμησαν οι καημένοι Ιαπωνέζοι να μιλήσουν και να πούν μα είναι δικά μας όταν διαλύθηκε η Σοβιετική Ένωση. Επί Πούτιν, μερικοί Ιαπωνέζοι τόλμησαν να ξαναμιλήσουν. Και βεβαίως, αγαπητοί φίλοι, Λαύρος, ο κύριος Λαυρόφ, το δεύτερο πρόσωπο και ίσως αντικαταστάτης του Πούτιν, αγαπητοί φίλοι, αν βγει τρίτη τετραετία ο Βλαδίμηρος στο τιμόνι της Ρωσίας, πήγε ο Λαυρόφ, αγαπητοί φίλοι, στα νησιά Κουρίλ και λέει εγώ ήρθα στον τόπο μου, λέει, εσείς τι θέλετε και μιλάτε, αν έχετε κάποιο πρόβλημα, ελάτε να το λύσουμε. Πού να τολμήσει βέβαια η Ιαπωνία να μιλήσει, αγαπητοί φίλοι, στρατιωτικά στη Ρωσία, θα ήταν σαν να αυτοκτονούσε. Αυτή τη στιγμή
μπροστά στον ρωσικό στρατιωτικό κολοσσό, οι Ιάπωνες παρά τα 120-140 εκατομμύρια τους δεν μπορούν να κάνουν τίποτε. Όσον αφορά τώρα, αγαπητοί φίλοι, την μάχη στο έδαφος, εκεί λέει οι Αμερικάνοι όταν πήγανε στο Ιράκ με τα άρματά τους μπορούσαν να χτυπούνε τα άρματα του Σαντάμ Χουσέιν. Μόνο που τα άρματα του Σαντάμ Χουσέιν ήταν παλιάς τεχνολογίας ρώσικα και δεν κινότανε, τα είχαν σκάψει οι Ιρακινοί, τα είχαν βάλει, αγαπητοί φίλοι, μέσα σε σκάματα και τα χρησιμοποιούσαν σαν κανόνια για να χτυπούν γύρω-γύρω. Εύκολη στόχη για τα αμερικανικά Α10, τα αεροπλάνα, τα αντιαρματικά και τα απάτσι που μπορούσαν να τους χτυπούν ό,τι ώρα να είναι και να τους καταστρέφουν. Τα αμερικάνικα άρματα, τα Abrams μη ένα όμως, αγαπητοί φίλοι, σε περίπτωση θεός φυλάξης πολέμου θα πρέπει να αντιμετωπίσουν τα τελευταίας τεχνολογίας άρματα του Βλαντιμίρ Πούτιν TAF-90. Αυτά τα άρματα, αγαπητοί φίλοι, βλέπουμε εδώ ένα TAF-90, το νέο τεχνολογικό επίτευγμα των Ρώσων και εδώ βλέπουμε το μη ένα Abrams, το τεχνολογικό επίτευγμα της Δύσης. Σε μία αρματομαχία, αγαπητοί φίλοι, 5.000 αμερικάνικα άρματα θα κληθούν, αυτό είναι TAF-90 ρώσικο, το οποίο μόνο τούμπες στον αέρα δεν κάνει. Πυροβολεί, αγαπητοί φίλοι, προς κάθε κατεύθυνση καθώς κινείται, όπως βέβαια κάνουν και τα δυτικά άρματα. Εδώ βλέπουμε το Abrams. Πώς θα μπορούσαν, αγαπητοί φίλοι, τα 5.000 άρματα των Αμερικάνων να αντιμετωπίσουν τα ίσως 10 και 20 και 30.000 άρματα των Ρώσων? Κανείς δεν μπορεί να ξέρει πόσες χιλιάδες TAF-80 και TAF-90, βλέπουμε εδώ TAF-90 πάλι, ρώσικο, αγαπητοί φίλοι, πόσες χιλιάδες άρματα μπορεί να έχει κρυμμένα ο Βλαντιμίρ Πούτιν, αγαπητοί φίλοι, μέσα στις εσχατιές εδώ στη Βαγδάτη που πήγαν οι Αμερικάνοι, έτσι. Ξαναλέω, εκεί είχαν να αντιμετωπίσουν παλιάς τεχνολογίας άρματα. Και μάλιστα άρματα τα οποία δεν κάνουν αρματομαχία, δεν εκκινούνται, περίμεναν να έρθει ο αντίπαλος. Κρυμμένα. Τι θα κάνουν όμως, αγαπητοί φίλοι, πώς θα μπορέσουν τα γερμανικά Leopard, τα αγγλικά Challenger και βεβαίως τα αμερικάνικα Abrams να αντιμετωπίσουν τα ρώσικα τελευταίας τεχνολογίας άρματα, τα οποία δεν θα τους περιμένουν απλά να έρθουν και μάλιστα όταν τα ρώσικα θα υπερέχουν σε 10/1 όσον αφορά τους αριθμούς. Καταλαβαίνουμε ότι τα πράγματα δεν είναι τόσο απλά. Δεν είναι δυνατόν, λέει, να μπορέσουμε με σιγουριά να πούμε πώς σε ένα πόλεμο θα γινόταν όλα. Σε ένα τέτοιο πόλεμο, αν δούμε το χάρτη της Ευρώπης λίγο, η Ρωσία από τη μια μεριά θα είχε ένα μέτωπο και ένα πόλεμο, τον οποίο θα πολεμούσε, αγαπητοί φίλοι, μέσα στις πρώην Σοβιετικές Δημοκρατίες. Δηλαδή θα τον πολεμήσει μέσα στην Ουκρανία, θα τον πολεμήσει μέσα σε Εστονία, Λετονία, Λιθουανία, Λευκορωσία, εδώ κτλ. Εδώ ξαναλέω, έχει ένα κρατήδιο το οποίο είναι Ρωσία, έτσι, είναι σαν τη μισή Ελλάδα περίπου, είναι ρωσική ομοσπονδία και εδώ. Βέβαια, η μάχη θα γίνει στις χώρες μαξιλάρι που κάποτε είχε η Ρωσία ανάμεσα σε αυτήν και στην Δυτική Ευρώπη. Στην Ανατολική Ευρώπη θα γίνει ο πόλεμος. Εδώ, αγαπητοί φίλοι, δεν θα μείνει τίποτα όρθιο. Πώς γίνεται ένας τέτοιος πόλεμος και μάλιστα από την άλλη μεριά θα γίνει στη Σιβηρία, από όπου θα εισβάλλουν οι Αμερικάνοι, αγαπητοί φίλοι, μέσω Αλάσκας, από πάνω βέβαια αερομεταφερόμενες δυνάμεις, ή μέσω Ιαπωνίας, αν πάνε να κάνουν αποβάσεις, ή αν μπουν, αγαπητοί φίλοι, μέσω Κορέας, να καταλάβουν την Κορέα και να πάνε να μπουν μέσα στη Σιβηρία. Ένα τόσο αχανές κράτος δεν είναι εύκολο να το φυλάξεις. Μπορείς να χτυπήσεις τον αντίπαλο εκεί που πονάει. Μπορούν να το κάνουν οι Ρώσοι, αλλά δεν μπορείς να φυλάξεις ένα τέτοιο κράτος. Λοιπόν, οι Αμερικάνοι, αγαπητοί φίλοι, σε περίπτωση τέτοιου πολέμου, βέβαια θα βασιστούν και στα υποβρύχια τους με τις τακτικές πυρηνικές κεφαλές. Τώρα σου φυλάξει βέβαια να αρχίσουν τα πυρηνικά. Τόσο οι Ρώσοι όσο και οι Αμερικάνοι μπορούν να καταστρέψουν τον πλανήτη 8 με 10 φορές. Ευχαριστούμε, είπαμε και στην αρχή μας φτάνει μία αν μας καταστρέψει. Αλλά αγαπητοί φίλοι, σε περίπτωση πυρηνικού πολέμου, μην νομίζετε, αν γίνει ολικό χτύπημα, ότι οι Αμερικάνοι θα χτυπήσουν τους Ρώσους και οι Ρώσους τους Αμερικάνους. Σας διαβεβαιώ, αφού ήμουν στο ΝΑΤΟ και τα γνωρίζω καλά από πρώτο χέρι, ότι τόσο οι Αμερικάνοι όσο και οι Ρώσοι θα χτυπήσουν όλα τα κράτη του κόσμου. Διότι ο Αμερικάνος λέει: εγώ καταστραφώ από τους Ρώσους, για παράδειγμα, θα αφήσω την Ελλάδα να μου κάνει κουμάντο μετά στον κόσμο ή θα αφήσω τους Ιταλούς ή τους Ισπανούς. Οι ίδιοι οι Αμερικάνοι, αγαπητοί φίλοι, θα χτυπήσουν και όλες τις πρωτεύουσες και βεβαίως όλες τις υποδομές, αγαπητοί φίλοι, των κρατών των ίδιων των συμμάχων. Διότι φανταστείτε να καταστραφεί η Ρωσία και η Αμερική και να περισσέψουν άλλες χώρες να κάνουν κουμάντο. Ούτε οι Ρώσοι θα το επιτρέψουν αυτό, ούτε οι Αμερικάνοι. Θα χτυπήσουν όλοι όλους. Βέβαια, πριν πάμε στους βαλιστικούς πυράβλους διπυρωτικούς, αν Θεός φυλάξει πέσουν πυρηνικά, θα πέσουν πυρηνικά, αγαπητοί φίλοι, τα λεγόμενα τακτικά ή τα σύγχρονα, αυτά τα οποία αναπτύχθηκαν πρώτα από τους Ρώσους και μετά από τους Αμερικάνους, τα λεγόμενα mini nukes.
Τα mini nukes, αγαπητοί φίλοι, είναι μικρής ισχύως πυρηνικές βόμβες, πολύ μικρότερες από τη Χιροσίμα, τις οποίες τις ρίχνεις, ας πούμε, μέσα σε μια task force, σε μια δύναμη αμερικάνικα που έχει ένα αεροπλανοφόρο στη μέση και γύρω-γύρω τα καράβια, αγαπητοί φίλοι, τα αντιτορπιλικά, τα καταδρομικά φρεγάτες κτλ. Ή το ρίχνεις σε μια μεγάλη βιομηχανική περιοχή και ξέρω εγώ, οπότε προσπαθείς να κάνεις ένα πλήγμα περιορισμένο ώστε να προειδοποιήσει τον αντίπαλο για να του πει: σου κάνω ένα στρατηγικό πλήγμα, δεν θέλω να προχωρήσω σε πόλεις, γι' αυτό μην προχωρήσει, για να μην προχωρήσω κι εγώ άλλο. Τα mini nukes λοιπόν έχουν κατασκευαστεί για τέτοιου είδους χτυπήματα στρατηγικής και χειρουργικής, λέει, ακριβίας. Όπως και να έχει, αυτά τα mini nukes, αγαπητοί φίλοι, κάποιος πρέπει να τα ρίξει. Οι Αμερικάνοι στην μπροστινή δύναμη, βέβαια έχουν και τα B2, τα αεροπλάνα, τα stealth κτλ. Αλλά τα αεροπλάνα που έχουν σε πρώτη γραμμή μπροστά είναι τα βομβαρδιστικά B1, στρατηγικά βομβαρδιστικά, που τα έχει, αγαπητοί φίλοι, η Strategic Air Command. Πάμε να δούμε ένα B1. Εντυπωσιακό, όπως πέρασε μέσα από το σύννεφο, αγαπητοί φίλοι, αφήνοντας το ίχνος του, αλλά απόλυτα θανατηφόρο. Αυτή τη στιγμή σε αυτά τα αεροπλάνα χρησιμοποιούνται συνήθως για να χτυπήσουν με πυράβλους τύπου cruise, αγαπητοί φίλοι, όπως είναι οι πύραυλοι Tomahawk, που μπορούν να πάρουν κεφαλή πυρηνική μειωμένης ισχύως για χειρουργικό χτύπημα. Βέβαια, θα ήθελα να πω δύο λόγια για τα πυρηνικά. Τα πυρηνικά, αγαπητοί φίλοι, χωρίζονται σε αυτά τα οποία μεταφέρονται από διυπηρετικούς πυράβλους, οι οποίοι φεύγουν από τη μια ήπειρο και πάνε στην άλλη, ξέρω εγώ 10.000 χιλιόμετρα απόσταση κτλ. Πρόσφατα οι Ρώσοι κάναν μια επίδειξη ισχύως με ένα χτύπημα ακριβίας, με ένα πύραυλο διυπηρετικό, ο οποίος αφού δίνει σε μια απόσταση 6.500 χιλιόμετρα, ξεκίνησε από την Ευρωπαϊκή Ρωσία, πήγε και έπαιξε, αγαπητοί φίλοι, στην άλλη άκρη της Ρωσίας, στον Ειρηνικό ωκεανό, μεγαλύτερη χώρα του κόσμου, που ο ήλιος πράγματι δεν δει ποτέ. Και βέβαια έπεσε, λέει, σε μία απόσταση, ξέρω εγώ, 10 μέτρων από το στόχο. Νομίζεις για μια πυρηνική βόμβα, αν πέσει και 10 μέτρα πιο εκεί ή 1 μέτρο πιο εκεί, θα έχει διαφορά. Τα όπλα αυτά, αγαπητοί φίλοι, έχουν πυρηνικές και θερμοπυρηνικές κεφαλές και μεταφέρονται από 2 έως και 16 που έχουν οι Ρώσοι κεφαλές, οχήματα όπως τα λένε, μέσα σε κάθε πύραυλο. Δηλαδή ο πύραυλος σηκώνεται ψηλά, ανοίγει και φεύγουν 16 βόμβες με διαφορετικό στόχο η καθεμία, και αν θα πάνε προλάβεις, αγαπητοί φίλοι, ποιον θα πιάσεις όταν σου πέφτουν χιλιάδες τέτοια και βρέχει τέτοιες βόμβες σε όλο τον κόσμο και στο τέλος δεν μένει κανείς ζωντανός. Αυτά είναι τα στρατηγικά. Υπάρχουν όμως τα τακτικά πυρηνικά όπλα, με τα οποία τα βάλεις είτε με απλά αεροπλάνα της συμβατικής αεροπορίας, όχι στρατηγική, ή, αγαπητοί φίλοι, ακόμα και με κανόνια. Του ΝΑΤΟ το δόγμα ήταν κάποτε που δεν μπορούσε να αντιμετωπίσει τα εκατομμύρια επί εκατομμυρίων στρατού και τα δεκάδες χιλιάδες άρματα Σοβιετικής Ένωσης. Το δόγμα του ΝΑΤΟ ήταν να κάνει ένα φράγμα πυρός πυρηνικού. Το πυρηνικό φράγμα τι ήτανε? Έβαζε σε κανόνια ή σε πυράβλους μικρής εμβέλειας πυρηνικές κεφαλές, βομβάρδιζε σε όλες τις πρώην Σοβιετικές δημοκρατίες και δεν μπορούσε να σούρτουν μέσα, ή ακόμα και τις ανατολικές χώρες στο άκρο του ΝΑΤΟ, και δεν περνούσαν μέσα, λέει, τα σοβιετικά στρατεύματα.
Μεγάλη επιτυχία λέει. Θα βομβαρδίζαμε τους εαυτούς μας για να μπουν μέσα οι Ρώσοι. Τρελά πράγματα, αγαπητοί φίλοι, γίνονται σε περίοδο πολέμου. Αυτά όμως ήταν σχέδια του ΝΑΤΟ. Γιατί στο κάτω-κάτω τα σχέδια του ΝΑΤΟ τα κάνουν οι Αμερικάνοι και δεν νοιάζονται και πολύ τι θα γίνει στην Ευρώπη, αφού αυτοί κάθονται στην Αμερική. Έτσι δεν είναι? Το αντίστοιχο τώρα, αγαπητοί φίλοι, ξαναλέω, τα πυρηνικά τι είναι? Οι πυρηνικές βόμβες είναι βόμβες οι οποίες μπαίνουν σε πυράβλους, 5 και 10 και 15 ακόμα μέσα στον ίδιο πύραυλο, φεύγουν από τη μία ήπειρο και πάνε μακριά και πέφτουν. Έχουν και εκείνους τους πυράβλους οι οποίοι είναι κοντινής απόστασης, 300, 500, 600, 1000 χιλιόμετρα και πάνε και πέφτουν ξανά και αυτοί εδώ. Αυτή είναι βαλιστική πύραυλη. Τι είναι ο βαλιστικός πύραυλος? Εκείνος που ξεκινάει με συγκεκριμένη ταχύτητα, αγαπητοί φίλοι, και συγκεκριμένη γωνία βολής και τον βλέπεις από την αρχή, ακολουθεί συγκεκριμένη τροχιά. Άρα, με απλές πράξεις μαθηματικών, εμείς οι φυσικοί μπορούμε να λογαριάσουμε αν ξεκινήσει έτσι από εδώ, πού θα βρίσκεται μετά από λίγο στο ίχνος της τροχιάς για να τον περιμένουμε και να τον καταρρίψουμε. Έλα όμως που ο Βλαντιμίρ Πούτιν έβγαλε άλλους πυράβλους, αγαπητοί φίλοι, οι οποίοι ναι μεν ξεκινούν όπως η